Καλησπέρα κύριε Ασφή. Λοιπόν, είδαμε τι έχει κάνει ο αλγόριθμος γενικά στην Ελλάδα. Έχει κάνει καλή δουλειά, αλλά βρισκόμαστε όντως σε μια κρίσιμη καμπή σήμερα. Ωστόσο, η τεχνητή νοημοσύνη ήδη βρίσκεται μέσα στη λειτουργία των ξενοδοχείων, αλλά και στην πολιτική επέκτασή τους και σε νέες αγορές, έτσι. Πού? Σίγουρα, η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει δυνατά μέσα στον κλάδο του ξενοδοχειακό και τον τουριστικό. Όπως πολύ σωστά αναφέρατε, μπήκε μέσα από τα AI overviews και βεβαίως μέσα από τις πλατφόρμες AI τύπου ChatGPT, Gemini, Perplexity, Claude, αν και το Claude είναι πιο τεχνικό, αλλά πλέον χρησιμοποιείται ευρέως και έχει επηρεάσει όλο αυτό το οικοσύστημα στον τρόπο με τον οποίο αναζητούν οι χρήστες τις πληροφορίες, αλλά έχει φτάσει και η στιγμή όπου το AI επηρεάζει και στο κομμάτι της λειτουργίας. Πείτε μου τώρα, λοιπόν, ποιες είναι αυτές οι πτυχές της λειτουργίας οι οποίες θα αλλάξουν περισσότερο και αν έχουμε ιδέα προς τα πού πάνε? Όπως σας είπα, υπάρχουν ουσιαστικά δύο κατευθύνσεις. Η μία είναι το τμήμα των χρηστών που αναζητούν την πληροφορία. Υπάρχει και η πλευρά του ξενοδοχείου. Στην πλευρά του ξενοδοχείου ως λειτουργία μπορεί να εφαρμόσει τεχνητή νοημοσύνη για να βελτιστοποιήσει τις διαδικασίες του. Και βεβαίως ένα πολύ μεγάλο τμήμα το οποίο επηρεάζεται έχει να κάνει και με το marketing. Διότι πλέον το digital marketing στις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις είναι ένας ακρογωνίος λίθος για το πώς θα προωθηθεί. Και έχουν επενδύσει οι ελληνικές τουριστικές επιχειρήσεις πολύ τα τελευταία χρόνια, αλλά τώρα αλλάζουν πάλι οι κανόνες του παιχνιδιού. Αλλάζουν οι κανόνες του παιχνιδιού, το ανέφερε και η κυρία Μαργόλη πιο πριν. Πάνω στα ίδια πράγματα βασιζόμαστε, ανακατεύουμε λίγο ξανά την τράπουλα. Αλλά η τράπουλα είναι ίδια. Μπορείτε να μου εξηγήσετε λίγο αυτή τη μετάβαση, πώς την προσεγγίζετε και πώς την βλέπετε εσείς? Βεβαίως, εγώ ξεκινάω με το πιο θεμέλιο πράγμα στο digital marketing του τουρισμού γενικότερα, το οποίο αφορά τα 5 στάδια του ταξιδιού. Μία έρευνα της Google, η οποία βγήκε το 2011, η οποία παλιά κλασική έρευνα. Ναι, είναι το less is more, δηλαδή το βλέπουμε στην οθόνη. Όπου το 2011 η Google είπε ότι το ταξίδι χωρίζεται σε 5 στάδια. Έχουμε το στάδιο του ονείρου, έχουμε το στάδιο της έρευνας και της οργάνωσης, στάδιο κράτησης, εμπειρίας και στάδιο διαμοιρασμού. Τα πρώτα 3 στάδια, λοιπόν, μέχρι στιγμής ήταν είτε κοιτώντας τον ουρανό, είτε μπροστά από μία οθόνη υπολογιστή. Σέρφαρες, έβλεπες, έψαχνες. Ναι, στο στάδιο του ονείρου, να σας φέρω και ένα πρακτικό παράδειγμα. Εμείς έχουμε ένα κατάλημα στη Σαντορίνη. Θέλαμε αμερικανικό κοινό τον Ιανουάριο, όπου έχει -15 στη Νέα Υόρκη. Κοιτάς πότε η πρόγνωση βγάζει χιονόπτωση και κάνεις μία καμπάνια για να του δείξεις και να του ξυπνήσεις το όνειρο ότι έλα εδώ που θα... Για άρχισε να ψάχνεσαι. Για άρχισε σιγά σιγά, ακριβώς. Ρίχναμε το τυρί. Άρα λοιπόν χρησιμοποιούσαμε κάποιες τακτικές προκειμένου να ξυπνήσουμε και να ξεκινήσουμε το όνειρο. Στο κομμάτι, το δεύτερο στάδιο, το οποίο έχει να κάνει την οργάνωση, είναι το σημείο όπου ο χρήστης αρχίζει και ψάχνει πληροφορίες και αρχίζει και λέει θέλω να πάω ενδεχομένως στη Σαντορίνη. Πού θα πάω να μείνω? Πού θα πάω να φάω? Και βεβαίως πάμε στο τρίτο, το οποίο είναι το στάδιο της κράτησης, όπου έχουμε πιο πάνω στο site, πάμε να κλείσουμε και όλα αυτά. Πλέον τώρα αυτά τα 3 στάδια έχουν επηρεαστεί από την... Πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το χωνί των αποφάσεων στην φάση προ-AI και να δούμε πώς άλλαξε. Είναι η διαδικασία που περιγράψατε. Ξεκινάς από την αύξηση του awareness για να μπει στους πελάτες. Στη συνέχεια κλειδώνεις τον πελάτη μέχρι να έρθει να αποφασίσει να μείνει στο ξενοδοχείο και να τα πληρώσει. Και ακριβώς, και χρησιμοποιούμε και διάφορα άλλα παραδοσιακά εργαλεία και τακτικές, αλλά πλέον θα το δούμε τώρα. Πάμε να δούμε τι γίνεται με την έλευση του AI. Τι διαφορές έχουμε. Η επόμενη κάρτα
Ναι, το βλέπουμε στον αέρα. Το AI δίνει έτοιμες απαντήσεις στους χρήστες. Άρα το πρώτο, το δεύτερο και το τρίτο στάδιο, δηλαδή από εκεί που το έψαχνες μέχρι που έψαχνες λίγο πιο εντατικά και ήσουν έτοιμος να αποφασίσεις, αυτό έρχεται από το AI πλέον. Το περιγράψατε πιο πριν. Κάνατε ένα prompt, βάλατε μία ερώτηση, όπου παλιά έλεγαμε θέλω ένα 5-στερο ξενοδοχείο στο Ηράκλειο της Κρήτης. Τώρα πλέον περνάμε σε μια εποχή που λέμε είμαι μια τετραμελή οικογένεια, έχω και ένα σκυλί. Θέλω να ξοδέψω τόσα. Θέλω να ξοδέψω τόσα. Δεν θέλω να είμαι μέσα στην πόλη, θέλω να είμαι λίγο πιο έξω και να έχω και τόση απόσταση από τη θάλασσα. Και θα σου δώσει μία πολύ συγκεκριμένη απάντηση. Θα πάρεις μία απάντηση. Και εκεί έρχεται το μεγάλο ερώτημα, κύριε Ασπίδη, το οποίο έχει δημιουργήσει, φαντάζομαι το νιώθετε κι εσείς, αγωνία σε όλους τους επαγγελματίες του τουρισμού. Πώς θα εξασφαλίσει ο κάθε επαγγελματίας ότι θα είναι το δικό του ένα ξενοδοχείο ή προϊόν ή υπηρεσία που θα βρίσκεται ως απάντηση στο AI. Είναι πολύ πιο δύσκολο. Άλλο να είσαι μέσα σε μία μάζα πληροφορίας ή να ανταγωνίζεσαι με άλλες εικόνες και να έχεις μια ελπίδα, και είναι λίγο σαν τον πρώτο λαχνό του λαχείου το να σε εντοπίσει το AI και να απαντήσει στον χρήστη εκεί θα πας. Δεν είναι τόσο λάχνος. Είναι ακριβώς να δομήσεις μια στρατηγική η οποία ακριβώς να απαντήσει και να γίνεις η πηγή της πληροφορίας για το AI. Όταν λέμε τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι τόσο πανέξυπνο. Αναφέρθηκε και πιο πριν, η πηγή της πληροφορίας είναι μέσα από τα παραδοσιακά sites. Τρέχει το bot, τρέχει και παίρνει όλες αυτές τις πληροφορίες και απλώς συνθέτει μία απάντηση. Απλά τώρα τα ξενοδοχεία θα πρέπει να φτιάξουν ιστοσελίδες για να τα διαβάζουν τα bots, όχι οι άνθρωποι. Σωστά? Και όταν απευθύνεσαι σε ένα bot, πώς να το πω, σε τραβάει, είναι μεγάλος ο πειρασμός να πεις κάτσε να αμορφύνω λίγο τη φωτογραφία της πισίνας, γιατί δεν φαίνεται πολύ ωραία έτσι. Κάτσε να δείξω στον bot την καλύτερη πισίνα που θα μπορούσα να έχω. Ναι, βεβαίως τα bots έχουν δημιουργηθεί από προγραμματιστές. Άρα υπάρχει και το ανθρώπινο στοιχείο και κάτι το οποίο πάντα λέω ότι δεν μπορώ να είμαι πολύ πιο έξυπνος από το μηχανικό της Google ή της Microsoft. Εγώ ένας ταπεινός digital marketer είμαι. Άρα αφήνω, και αυτό το οποίο προσπαθώ να κάνω είναι να παράξω όσο δυνατόν πιο ανθρώπινο περιεχόμενο και να δώσω απαντήσεις σε αυτό που πραγματικά ψάχνει ένας άνθρωπος. Από εκεί και πέρα οι αλγόριθμοι θα κάνουν τη δουλειά τους. Αυτοί που τις σχεδιάζουν ξέρουν τι σχεδιάζουν. Πάντως λέτε ότι θα πρέπει να είμαστε, να είναι οι επαγγελματίες και οι επιχειρηματίες του τουρισμού ρεαλιστές και να μην κάνουν βελτιώσεις στην εικόνα τους ή ωρεοποίησεις. Αυτό το ζήσαμε το πρώτο κύμα, ας πούμε, με το πείραγμα της φωτογραφίας ή και του βίντεο πάνω στο Photoshop. Όπου είχαμε μια εμπειρία, ερχόταν οι χρήστες και αυτό το βλέπαμε, αποτυπωνόταν πάνω στις αξιολογήσεις. Που λέγανε τελείως διαφορετικό το δωμάτιο από αυτό το οποίο είδαμε. Οπότε αυτός ο χρυσός κανόνας, δεν λέμε ψέματα, παραμένει και στην νέα εποχή. Ήθελα να κλείσω ρωτώντας σας, είμαστε μια τουριστική υπερδύναμη. Είμαστε στην πρώτη εξάδα των διανυκτερεύσεων στην Ευρώπη. Με μεγαθύρια πραγματικά. Είμαστε αντίστοιχη υπερδύναμη στο ξενοδοχειακό μάρκετινγκ? Θεωρώ ότι έχουμε δρόμο ακόμα. Έχουμε να βαδίσουμε. Ο λόγος για τον οποίο έχουμε να βαδίσουμε και βεβαίως τώρα θα μας πρόξουν οι εξελίξεις είναι ακριβώς ότι το AI, ενώ μέχρι στιγμής είχαμε δώσει πολύ μεγάλη βαρύτητα πάνω σε Instagram, σε social media γενικά παρουσία και θεωρούσαμε ότι μέσα από αυτό και μάλιστα με τα λεγόμενα vanity metrics, δηλαδή κοιτάξαμε πόσους followers έχουμε. Εδώ βγαίνει ο CEO του Instagram και σου λέει μην το κοιτάς, δεν μας ενδιαφέρει. Φτιάξε περιεχόμενο, έχει 100 followers, οι οποίοι όμως όλοι να κάνουν like. Μπορείς να το κάνεις αυτό? Να έχεις και τους 100. Άρα πρέπει λίγο να αναδιαμορφώσουμε τις προτεραιότητες ως επιχειρήσεις και βεβαίως πλέον οι καταστάσεις μας πρόχνουν. Δηλαδή το AI μας πρόχνει σε μια στρατηγική, διότι
όποιος δεν μπει μέσα, όντως θα είναι εκτός παιχνιδιού. Κύριε Ασπή, με αυτή την προειδοποίηση θα ήθελα να κλείσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα και μας περιγράψατε τα νέα προβλήματα. Δεν θα τα πω αδιέξοδα, αλλά είναι προκλήσεις πάνω που ο κλάδος νόμιζε ότι είχε βγει σε ένα ξέφωτο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.